3 συστατικά στο skincare σου που δεν κάνουν αυτό που νομίζεις. Πρώτον, σιλικόνες. Κάνουν το δέρμα να φαίνεται λίγο, αλλά δεν το βελτιώνουν πραγματικά. Είναι απλά σαν ένα φίλτρο πάνω στο δέρμα σου. Δεύτερο, άρωμα. Μπορεί να μυρίζει ωραία, αλλά προκαλεί πανάδες και είναι ένας από τους πιο συχνούς λόγους ερεθισμών, ιδιαίτερα σε ευαίσθητα δέρματα. Τρίτον, fillers και άλλα διάφορα άδεια συστατικά, τα οποία δίνουν όγκο στη φόρμουλα, αλλά δεν δίνουν αποτέλεσμα στο δέρμα σου. Δεν σημαίνει ότι όλα είναι κακά, αλλά αν τα βλέπεις στη λίστα των συστατικών στις πρώτες θέσεις, είναι πρόβλημα. Γι' αυτό συναναλέω, επικεντρωνόμαστε στα ενεργά φυτικά συστατικά. Μάθε να διαβάζεις τις ετικέτες, όπως πρέπει να διαβάζεις τις ετικέτες των τροφίμων που τρως, έτσι διάβαζε και τις ετικέτες των καλλιτικών που χρησιμοποιείς. Το skincare σου είναι το ίδιο σημαντικό. Κάνει θρέψεις στο δέρμα, το δέρμα είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματός μας.